σουίτες στη Λέμεσο. Γελάνε στη Λευκοσία, εμείς με 1.000 το μήνα χάνουμε το λογαριασμό. Χρυσά διαβατήρια, λογαριασμοί στην Ελβετία. Γελάνε στη μούρη μας και μετά μετράνε το δημόσιο χρήμα. Οι συμμορίες της Κόζα Νόστρα, ίδιες οικογένειες, ίδια κουστούμια, 50 χρόνια ψέματα. Ίδιες υποσχέσεις, δάκρυα, κροκοδίλια στα κανάλια τα αγορασμένα. Μα τώρα καίει κάτι από Λευκοσία στον Ακάμα. Οι Κύπροι δεν γονατίζουν πια, η οργή φωνάζει πιο δυνατά. Τέρμα η Κόζα Νόστρα, τέρμα οι συμμορίες. Δεν θέλουμε ψίχουλα, δεν θέλουμε έλεος. Ερχόμαστε με το μόνο όπλο που δεν αγοράζεται. Είναι η ψήφος μας και δεν θα την πάρετε ρε λαμόγια. Μια γροθιά ίσια στη μούρη τη συμμορία. Τους διώχνουμε με την ψήφο, γκρεμίζουμε το σύστημα το Μάη του 26. Τέρμα οι ολιγάρχες στη Λέμεσο, τέρμα οι άρχοντες στη Λευκοσία. Τέρμα η Κόζα Νόστρα, αυτή τη φορά ο λαός γράφει νόμο, όχι η μαφία. Όλοι μαζί μια γροθιά, να πέσει η Κόζα Νόστρα. Μάη του 26, τους στάβουμε όλους μια και καλή. Μας χώρισαν με πράσινες γραμμές και κόμματα σημαίες. Φασίστες και κομμούνια, αριστεροί, δεξιοί είμαστε. Εμείς να σκοτωνόμαστε μεταξύ μας, αυτοί να μας κλέβουν στα φανερά. Τώρα γυρνάμε τη φωτιά στις συμμορίες που το είχαν σχεδιάσει το παιχνίδι. Αυτό το σάπιο παιχνίδι που μόνο οι κλέφτες κερδίζουν. Τέρμα, η αντίστροφη μέτρηση έχει ήδη αρχίσει. Όλος ο κόσμος μια γροθιά, να τρέμει το νησί. Δεν ζητάμε πια, παίρνουμε πίσω ότι είναι δικό μας. Τέρμα χρυσά διαβατήρια, τέρμα μυστικές συμφωνίες. Τέλος η εποχή σας, νιώστε τι νιώθει ο λαός. Όλοι μαζί μια γροθιά, θα τον μεθύσουμε τον ήλιο. Η Κύπρος είναι δική μας, τέρμα τα κομματόσκυλα. Γέφυρα μας έπαν μικροί, κουρασμένοι, σπασμένοι για να πολεμήσουμε. Ξέχασαν ότι γεννηθήκαμε ανάμεσα σε φωτιά και θάλασσα. Επιβιώσαμε εισβολές, κατοχές, προδοσίες. Εσάς δεν θα ανεχτούμε, το Μάη του 26 φεύγετε ομαδικά. Κάθε κάλπη είναι γεμάτο όπλο, κάθε ψήφο σφαίρα γέμιζε αδερφέ, γέμιζε αδερφή. Γέμιζε αδερφή, όλος ο κόσμος μια γροθιά. Η ελευθερία έχει κόστος, ο λαός είναι η θύελλα που θα γκρεμίσει το κάστρο της συμμορίας. Καινούρια Κύπρος σηκώνεται από τη στάχτη των ψεμάτων τους. Κανένας πρόεδρος για πούλημα κάτω από τον ουρανό μας. Όλος ο κόσμος μια γροθιά, η ελευθερία έχει κόστος. Το πληρώνουμε με την ψήφο μας, να πάρουμε πίσω τη χώρα.